Παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε ένα παιχνίδι που λέγεται Find the Markers. Είναι ένα παιχνίδι που βρίσκεις μαρκαδόρους. Και ας μην καθυστερούμε, πάμε στο βίντεο. Και θα αναρωτηθείτε γιατί είμαι έτσι υγιεινός. Αφήστε το. Ένας μαρκαδόρος. Γύρω. Έχει και όμορφο. Έχει και στη γωνία ένα εδώ. Δεν πειράζει. Πάρουμε μετά. Ή μπορεί και να μην το πάρουμε. Και παιδιά, οπα, θα σας το πω και τώρα, αλλά και στο τέλος. Μαντέψτε, τι λέω σε όλα τα shorts. Να κάνετε εγγραφή. Αυτό θέλω να σας πω. Κάντε εγγραφή να φτάσουμε τους 1000, όπως φτάσαμε και τους 100. Σας παρακαλώ, πατήστε το κουμπί, ρε. Έλα, δεν είναι κάτι βασανιστικό. Θα σε σκοτώσω. Δεν θα έρθει σπίτι σου η αστυνομία και θα πει χέρα ψηλά. Απλά θα πατήσει ένα κουμπάκι. Αυτό το κουμπάκι για σας μπορεί να είναι κάτι, ένα θρύλος να το κάνετε. Εντάξει, δεν μπορώ να πω με τα σχόλιά σας. Εντάξει, σας ευχαριστώ πολύ και σε εκείνο το άτομο που μου είχε γράψει τον ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το καλό του σχόλιο και όχι κάποια, να μην πω, ένα σχόλιο ενός, δεν θα πω όνομα και θα πω και εκείνο που είχα πει με τα καλά λόγια σε έναν που είπε εγώ με το που είδα το βίντεο σου έκανα εγγραφή γιατί το αξίζεις. Ευχαριστώ. Θέλετε να κολλάει. Και παιδιά, το βίντεο, όπα, μου τελειώνει και η μπαταρία. Πώς μπαταρία? 5 μπαταρία, δεν ξέρω. Δέσουμε να κάνουμε 10 λεπτά, ας πούμε. Βίντεο κολλάει πολύ. Παιδιά, τι λέτε, να κλείσουμε 4 λεπτά το βίντεο? Εντάξει, πλάκα κάνω. Σιγά να το κλείσουμε 4 λεπτά. Τι είμαστε? Εδώ πέρα είμαστε κανάλι. Δεν είμαστε... Δεν ξέρω κι εγώ τι είμαστε. Εδώ ο Μπόφς Φουγκαράκης που κάνει σωτές. Πότε ναι. Κολλάει πολύ. Λέτε σήμερα να κάνουμε κάτι πολύ διαφορετικό. Να το κάνουμε, λέω, για να έχει το βίντεο, για να έχει λίγο διαφορά. Θα το κάνω. Θα βγω από αυτό το παιχνίδι και θα παίξω ένα άλλο παιχνίδι. Δηλαδή, σε ένα βίντεο θα παίξω 2 παιχνίδια. Θέλω να παίξω και The Fallen Lava.
Για όσοι δεν ξέρουν, το Falling Lava, βασικά, αν ξέρετε αγγλικά θα ξέρετε τι είναι. Το Falling Lava είναι ότι μία λάβα ανεβαίνει και εσύ πρέπει να πας κάπου ψηλά για να σωθείς. The Falling Lava, the Falling Lava. No. Αυτό είναι το Falling Lava. Πάτα τώρα. Και παιδιά, το βίντεο θα είναι 10 λεπτά. Μην παραπονιέστε, γιατί αν πήγα να σας κάνω βίντεο Rainbow Friends, αν ξέρετε τι είναι το Rainbow Friends, θα το εξηγήσω όταν θα κάνω Rainbow Friends βίντεο. Πήγα να σας ανεβάσω Rainbow Friends και μαντέψτε, έκανα 18 λεπτά για σας, επειδή είπα να κάνω μια χάρη, αλλά διαγράφτηκε το βίντεο, δεν μπορούσα να το ανεβάσω, γιατί ξεπέρασα το χρόνο και ναι. Οπότε δεν το έκανα, θα βγει άλλη μέρα. Το βίντεο μπορεί να βγει, δεν ξέρω, θα βγει μάλλον την Κυριακή το απόγευμα ή το βράδυ. Τότε θα βγει. Κάνουμε τώρα, δεν κατάλαβα. Αχ. Και παιδιά, για όσους δεν μου ζητάνε να παίξω Fortnite, δεν μπορώ να παίζω Fortnite. Θα αναρωτηθείτε γιατί έχω κάνει Fortnite στο Roblox και είναι μετά να κάνω και Fortnite το κανονικό. Δεν θέλω να κάνω Fortnite γιατί τα βίντεο μου θέλω να είναι διαφορετική σημασία να έχουν. Να μην είναι το ίδιο, πολεμάς, χτίζεις. Αν θέλετε Free Fire, ξέρω, να μην έχει ακριβώς την ίδια σημασία. Γιατί δεν έχει την ίδια σημασία το Fire με το Fortnite. Έχουν την ίδια σημασία, αλλά δεν βγάζει. Αν παίζετε πολύ Free Fire θα καταλάβετε. Γιατί να τα απολύξω. Τι να κάνω. Παιδιά, λέω εδώ να πέσω, να σκοτωθώ. Δεν ξέρω γιατί το έκανα αυτό. Γιατί βαριέμαι τη ζωή μου. Γιατί έτσι κι αλλιώς θα κλείσουμε το βίντεο. Και παιδιά, τέλος. Εδώ κάπου θα κλείσουμε το βίντεο. Θα το κλείσουμε εδώ. Και παιδιά,
Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Πατήστε like, κάντε subscribe. Όπως σας είχα πει και πριν, σας παρακαλώ. Και αυτό ήταν το βίντεο. Τα λέμε.